χαρτί. Έχει και τα χέρια ο Αδαμίδης. Ένα χειροκρότημα στους αγωνιζόμενους, να τους δίνουμε λίγο κουράγιο. Μας κάνουν όμορφα πράγματα εδώ. Να ετοιμάζεται τώρα ο Δημητριάδης, να του δώσουμε και αυτό λίγο κουράγιο. Σε λίγο είναι κοντά μας το Λάκα με τον Δημητριάδη και τον Λίνα. Το νούμερο 15 να ετοιμάζει. Παρακαλώ πολύ λίγο τους αγωνιζόμενους λίγο στην άκρη από τους πυλώνες. Στην άκρη λίγο, στην άκρη όλοι. Αγώνα του Πυρολιτάκη, γιατί θα τη στηρίξουμε.